Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του One Piece. Τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ξέρω έχουμε να τα πούμε πάρα πολύ καιρό, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι δίνω πανελλήνιες και ο χρόνος μου είναι αρκετά περιορισμένος. Αλλά βρήκα χρόνο και θα κάνω ένα πολύ σύντομο βιντεάκι και σας έχω και μια έκπληξη, βασικά δύο. Το special βίντεο των 1000 Akama είναι σχεδόν έτοιμο και ετοιμάζω μια ακόμα έκπληξη την οποία δεν μπορώ να αναφέρω γιατί δεν ξέρω αν τελικά θα πραγματοποιηθεί. Τέλος πάντων, ξεκινάμε με το θέμα μας. Η ιστορία τελειώνει με το Luffy να πεθαίνει με τον ίδιο τρόπο όπως ο Roger, ανακοινώνοντας τη νέα εποχή της πειρατείας, επανακοινώντας το βρόχο και χωρίς να αλλάζει απολύτως τίποτα. Το One Piece αποδεικνύεται ότι είναι οι φίλοι που κάνουμε στο δρόμο και τίποτα παραπάνω. Δηλαδή βαρετά πράγματα. Αν και ο Oda έχει δηλώσει σε ένα SBS ότι δεν είναι αυτό το One Piece. Ο Blackbeard τελικά κερδίζει και ξεκινά την εποχή του σκότους και γίνεται ο κυβερνήτης του κόσμου. Αποδεικνύεται ότι ο Luffy και ο Joy Boy ήταν ακριβώς το ίδιο πρόσωπο. Ο Luffy δηλαδή θα πάει πίσω στο χρόνο και γίνεται ο Joy Boy. Η ιστορία τελειώνει με τον Brook να διηγείται την ιστορία των Straw Hats μπροστά στο τάφο τους σε ένα μάτσο παιδιά, αφού είναι ο μόνος που έχει μείνει ζωντανός. Προφανώς όλοι σας έχετε δει αυτήν εδώ την εικόνα κάποια στιγμή στο ίντερνετ. Ο Luffy ήταν στην πραγματικότητα με την σάρκωση του Joy Boy και τίποτα άλλο. Κέρδισε εξαιτίας του πεπρωμένου και όχι εξαιτίας του υδρότα και της σκληρής δουλειάς του, κάτι που θα ακυρώσει το Luffy σαν καλό protagonist. Ο Law χρησιμοποιεί τη λειτουργία θανασίας στο Luffy, κάνοντας τον να ζήσει περισσότερο από όλους τους άλλους. Βλέπει το πλήρωμά του να πεθαίνει τελικά από γυρατιά, ενώ αυτός είναι ο μόνος που έχει απομείνει με παρέα τον Brook. Αντί για να πάει με το μέρος της οικογένειάς του στον τελικό πόλεμο, ο Garp παίρνει το μέρος των Marines και γίνεται ένας κακός. Και ο Luffy θα πρέπει να τον αντιμετωπίσει, κάτι που δεν θα άρεσε σε κανέναν φαν. Ο Shanks αποδεικνύεται ότι είναι ο μεγαλύτερος αντίπαλος που έχει να αντιμετωπίσει ο Luffy ώστε να μπορέσει να πάρει το One Piece, κάτι που δεν θα είναι καθόλου ωραίο, ακυρώντας τελείως την όλη σχέση που μας έχει χτίσει ο Oda. Και τέλος, το πιο γελίο τέλος απ' όλα, ο Luffy θα παντρευτεί όποια κι αν είναι, είτε είναι η Hancock, είτε είναι η Nami, είτε είναι οποιαδήποτε που δεν μας έχει δείξει ακόμα, και θα αποκτήσει ένα γιο ονόματι Buffy, ο οποίος θα έχει το δικό του άνιμε με όνομα Two Pieces, The Next Generation of Pirates. Αυτό ήταν το βίντεο με τα χειρότερα endings για το One Piece. Ελπίζω να μην σας άρεσε κανένα από αυτά, γιατί αλλιώς γιατί βλέπετε One Piece. Πείτε μου εσείς τη γνώμη σας ποιος είναι ο χειρότερος τρόπος για να τελειώσει το One Piece και εμείς θα τα πούμε όσο πιο σύντομα γίνεται. Γεια σας!